Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ για να δούμε αυτά τα σκάνδαλα που δεν έχουν τέλος στον τομέα της υγείας. Είναι χτυπημένος από παντού αυτός ο τομέας. Νέες αποκαλύψεις πριν από λίγο από το Sigma Life και τον Γιάννη Ξενοφόντος. Και πάμε να τα δούμε και να δούμε πού θα μπει μια τελεία και πώς θα τερματιστεί όλο αυτό που λέμε μίζες, διαφθορά, φακελάκια και όλα τα υπόλοιπα που ζούμε το τελευταίο διάστημα. Είμαστε εδώ με τον κύριο Κουμή, υποψήφιο βουλευτή του ΔΣ στην Αμμόχωστο. Καλό μεσημέρι. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Μαζί μας ο κύριος Νίκος Κέττυρος, υποψήφιος βουλευτής του ΑΚΕΛ στην Αμμόχωστο. Καλό μεσημέρι. Γεια σου, Νίκο. Καλώς όρισες. Ο κύριος Δημοσθένης Δημοσθένους, υποψήφιος βουλευτής του κινήματος Αλληλεγγύη. Καλό μεσημέρι. Καλώς όρισες. Καλό σας μεσημέρι. Στη Λευκοσία. Και ο κύριος Τίτος Χριστοδούλου, Αριστίντιν, υποψήφιος βουλευτής της Συμμαχίας Πολιτών στην Αμμόχωστο. Καλό μεσημέρι. Καλώς ορίσατε. Είχατε, εντάξει, όχι την ευκαιρία. Περάσατε μια περιπέτεια με την υγεία σας, κύριε Χριστοδούλου, και ζήσατε από κοντά αυτό που λέμε δημόσια υγεία. Θα ξεκινήσω από εκεί και θα καταλήξω στα σκάνδαλα. Τιμήματα υπάρχουν που λειτουργούν σωστά. Κάποια άλλα όμως πρέπει να τα γκρεμίσουμε και να τα ξαναχτίσουμε. Σωστά. Πρώτα, Νικήτα, μου δίνεις ευκαιρία να σε ευχαριστήσω, γιατί για να μπω στο νοσοκομείο και μάλιστα με συμπτώματα εμφράγματος χρειάστηκε να εμφανιστώ εδώ. Σε ένα νοσοκομείο που είδαμε ότι βάζει κούκλες στα κρεβάτια, φαίνεται πως έπρεπε να δείξω ότι είμαι κούκλος στην οθόνη για να μπω και εγώ στο νοσοκομείο. Και είναι πραγματικά, είπα ότι, και πρέπει να το πω, ότι υπάρχουν άνθρωποι, οι ήρωες, οι λευκοί υπότες στο νοσοκομείο και πρέπει ό,τι και να πούμε να τους εξάρει και να τους εξέρει. Ακριβώς, γι' αυτό ξεκίνησα από σένα για να μου πεις και αυτή την εικόνα που είναι και υπάρχουν και θετικές εικόνες. Προς Θεού, δεν τα μηδενίζουμε τα πάντα, γιατί τους βάλαμε και τους πυροβολούμε στον τοίχο, αλλά αυτούς που κάνουν όλα αυτά που κάνουν. Όλοι οι υπόλοιποι που δουλεύουν σωστά χαίρουν της εκτίμησης των πολιτών. Η προσωπική μου εμπειρία, κύριε Νικήτα μου, είναι ότι δεν ξέρω αν είναι και η φθορά ηθική των ανθρώπων αυτού του τόπου, ότι όταν βρεθεί Κύπριος με ένα κλειδί πρόσβαση σε κάποιο κοινό αγαθό, εξαργυρώνει αυτή τη δύναμη ή τείνει να εξαργυρώσει, ή αν θέλεις εξαναγκάζεται να λειτουργήσει έτσι για να μην χαλάσει την πιάτσα, γιατί υπάρχει και αυτή η διάσταση. Ότι όταν λειτουργεί όλο το σύστημα έτσι, πρέπει και εσύ να συμπλεύσεις. Ξέρεις, ένα σύστημα ολοκληρωτικό, ένα σύστημα διεφθαρμένο, επιβιώνει δημιουργώντας συνενόχους. Μάλιστα. Ναι, αλλά εσείς ξεκινήσατε, δεν μπορούσατε να έχετε πρόσβαση άμεσα στα νοσηλευτήρια. Πρέπει να γίνει όλη αυτή η ιστορία, να βγούμε στον αέρα, να πάρουμε τηλέφωνο, να μιλήσουμε με διάφορους για να ανοίξουν οι πόρτες. Και κάποιοι άλλοι που δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα μπορεί να περιμένουν εκεί και να μην μπουν ποτέ στο νοσοκομείο. Εξού και η ντροπή μου εκείνη τη μέρα, για να θέλεις, η διάθεσή μου να απολογηθώ, ότι δεν κυνηγούσα μια προσωπική ωφέλεια ή τη λύση ατομική στο πρόβλημά μου. Το σύστημα κυνηγούμε να αλλάξουμε. Αλλά να αλλάξει το σύστημα. Και χαίρομαι πάρα πολύ και σε συγχαίρω ότι κινητοποιήθηκες και εσύ. Μετά είδα να κάνεις και άλλα προγράμματα και φτάσαμε στο σημείο πλέον να σπάει φούσκα και να εκλείουν τα νοσογόνα. Αλλά κάποιοι άνθρωποι τώρα για να πάνε εκεί να χειρουργηθούν, να υποβληθούν σε διάφορες επεμβάσεις, θα πρέπει να πληρώσουν. Και από ό,τι φαίνεται αυτό συμβαίνει χρόνια. Ή αν θα σταλούν σε ένα άλλο κέντρο ιδιωτικό, οπουδήποτε, να προκύψουν άλλα θέματα και άλλες υπόγειες σχέσεις κτλ. Όλο αυτό ως κοινωνία, ως υποψήφιοι βουλευτές, πώς το αντιμετωπίζετε? Ή πώς θα το τερματίσουμε, πώς θα το αλλάξουμε? Υπάρχουν δύο τρόποι να παρέμβει ο πολιτικός. Ναι. Ο ένας είναι με την προώθηση μέσων ή λύσεων ή της συζητήσεως ή την ανάδειξη, τον αναβιβασμό στις προτεραιότητες στις πολιτικές ενός σημαντικού προβλήματος, και σε αυτό βρήκαμε βοήθεια και στα μίντια και σε σένα προσωπικά. Και από την άλλη, στην εκπομπή ενός ήθους, αυτό που έλεγε ο φιλόσοφος μου Αριστοτέλης, ως ανοφρόνιμος ορίσχυεν. Ο πολιτικός να δείξει με τον δικό του φρόνιμο, με τον δικό του τρόπο, με τον δικό του τόνο, με την δική του άβρα, να δείξει ότι υπάρχουν άλλα πρότυπα, υπάρχουν άλλα δικαιώματα, να απαιτήσει κάτι καλύτερο ο πολίτης από τον πολιτικό του και από το σύστημα εν γέννη. Και αυτό, ξέρεις, δεν έχει δοθεί και φοβούμαι ότι δεν έχει δοθεί, δεν έχει προβληθεί τόσα. Οι πολιτικοί τείνουν να θέλουν να δείξουν ότι έχουν δύναμη, ότι έχουν γνωριμίες, γνωστούς κτλ. Ναι. Αποτελεσματικότητα, αν θέλεις, λυσιτέλεια. Εγώ προτιμώ να δείξω ότι υπάρχει μια άβρα, υπάρχει μια ποιότητα, υπάρχει μια απέτηση να διαχέεται αυτή η ποιότητα από τον πολιτικό, ώστε να λειτουργεί και παιδευτικά προς την κοινότητα, προς την κοινωνία ο πολιτικός. Μάλιστα. Κύριε Δημοσθένους, μαζί συζητούσαμε πριν από το Πάσχα
και ένα θέμα που αφορά τους χρόνιους ασθενείς. Είχαμε και την απάντηση του Υπουργείου Υγείας. Τι άλλαξε από τότε? Δυστυχώς, παρά τη δέσμευσή τους, ότι θα επισκέπτονταν τα λόγω ιδρύματα, γυροκομεία σε Παυλά, δεν το έπραξαν, όπως δεν έχουν πράξει πολλά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τις προσπάθειες που καταβάλλετε σαν εκπομπή και σαν κανάλι γενικότερα για τον τομέα αυτών των σημαντικών της υγείας. Και νομίζω ότι χρειάζεται να απευθυνθούμε προς τον κόσμο με ένα μεστό αλλά και πραγματικό και αληθινό λόγο και να πάμε κοντά στον κόσμο να δούμε τα πραγματικά προβλήματα. Ένα λεπτό πριν μου πείτε για τα προβλήματα. Ναι. Ακούγοντας και το Υπουργείο σε αυτό το θέμα που αφορά τους χρόνιους ασθενείς, ποια συμπεράσματα βγάζετε? Νομίζω ότι δεν έχουν κάνει την απαραίτητη μελέτη όσο όφυλαν. Μάλλον δεν το νομίζω, είμαι σίγουρος. Τα 1.300 ευρώ που δίνουν, ναι, ανάλογα με την περίσταση. Αλλού δίνουν 1.500, αν χρειάζεται και κάτι άλλο, ή 1.800, είναι διάφορα τα ποσά. Ζώντας αυτούς τους ανθρώπους, είναι αρκετά, ανάλογα με το περιστατικό, να μπορέσουν να πληρώνουν αυτά τα λεφτά και να έχουν μια σωστή, τέλος πάντων, περίθαλψη? Όχι, και αυτό το λέω ανεπιφύλακτα. Όχι. Όχι, διότι μιλάμε για χρόνιους ασθενείς, οι οποίοι είναι νεαροί, πρέπει να το πούμε, ότι είναι νεαροί σίγουρα, άνθρωποι. με οποιαδήποτε ηλικία η ζωή δεν έχει ηλικία, ακριβώς, έχει αξία και πρέπει να την απλά βλέπουμε νομίζουν έτσι, ναι, μερικοί ότι είναι άνθρωποι μόνο γεροντικής ηλικίας, που είναι εξίσου σημαντική και αυτή η ηλικία, αλλά πρέπει να το πούμε στον κόσμο ότι είναι από όλες τις ηλικίες. Μάλιστα. Αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται μεγάλη φροντίδα, την οποία αυτή τη στιγμή δεν λαμβάνουν, ως έπρεπε και ως οφειλόταν σε αυτούς τους ανθρώπους. Έρχεται τώρα το Υπουργείο αυθαίρετα και κάνει εκπτώσεις ακόμη περισσότερο στις ήδη μειωμένες προδιαγραφές. Ναι, αλλά έκανε, λέει, έρευνα και θεωρεί ότι με αυτά τα χρήματα μπορούν κάποιοι να είναι εκεί, όπως κάνει παντού. Αντιλαμβάνεστε, και με τις αποστολές ασθενών στον ιδιωτικό τομέα, μετά που έγινε όλη αυτή η ιστορία, ξαφνικά βρέθηκαν και κλίνες, δεν αποστέλλονται πλέον ασθενείς στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, με λίγη έρευνα, μπορούμε, ξέρω εγώ, να γλιτώσουμε χρήματα στο κράτος. Χωρίς να δικούμε τους ασθενείς σε καμία απολύτως περίπτωση. Το τονίζω. Μακάρι να γλιτώσουμε λεφτά στο κράτος, όμως δεν γλιτώνουμε, διότι μιλάμε για 17 οικογένειες στο σύνολο οι χρόνιοι ασθενείς. Μάλιστα. Και μιλάμε για μείωση 8.000 το μήνα για το κρατικό προλογισμό. Άρα δηλαδή μιλάμε για ψίχουλα, ναι. Ναι, για το κράτος. Όμως για αυτές τις οικογένειες είναι τεράστιο ποσό, διότι είναι ήδη σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση τα οικονομικά τους, διότι ήδη πληρώνουν για να έχουν κάποιες επιπλέον παροχές, τις οποίες το κράτος όφιλε να τους τις δίνει χωρίς να χρειάζονται οι ίδιοι να σταματούν τις δουλειές τους. Άρα θεωρείτε ότι τα 1.300 για ένα απλό περιστατικό είναι λίγα? Εδώ κοντά μου, έχω μαζί μου τη ναι, λίστα. Είπε η διευθύντρια, η κυρία Γιαννάκη, κυρία Γιαννάκη, ότι απευθύνθηκε στα ιδρύματα και πήρε προσφορές. Εγώ έχω να πω ότι πήρε από τα 40, δεν είναι ιδρύματα, τα περισσότερα είναι γεροκομεία. Ναι, αλλά έχουν ένα υπόβαθρο. Ναι, δεν έλεξαν σε καμία περίπτωση αυτούς τους χώρους και αυτό σας το λέω χωρίς καμία επιφύλαξη. Εντάξει, τώρα όλους τους χώρους δεν ξέρουμε αν τους έλεξαν, μπορεί να κάνουν δειγματοληπτικό έλεγχο. Όχι, καθόλου. 14 οικογένειες. Ξέρετε με βεβαιότητα. Ναι, 14 οικογένειες από τις 17 βρίσκονται σε ένα χώρο αυτή τη στιγμή. Σε αυτόν τον χώρο που είναι οι 14 οικογένειες, δεν πήγαν ποτέ το κράτος, το Υπουργείο Υγείας ως όφιλε να ελέξει. Το πρόβλημα δεν είναι αυτή η χώρη. Το πρόβλημα είναι ότι το κράτος δεν ελέγχει ως όφιλε αυτούς τους χώρους σε καμία περίπτωση. Και γιατί σας το λέω αυτό, ούτε ελέγχουν τις ανάγκες αυτών των ανθρώπων. Γνωρίζω άνθρωπους οι οποίοι 24 ώρες το 24ωρο μένουν μαζί με το πρόσωπο που αγαπούν και αυτοί οι άνθρωποι. Και εγώ γνωρίζω τους ανθρώπους, ναι. Είναι ήρωες και πρέπει να το πούμε. Είναι και μπράβο τους. Και έχουν παραμελήσει τα πάντα για να μπορούν τα αγαπημένα τους πρόσωπα αυτή τη στιγμή να είναι στη ζωή. Διότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται 24 ώρες το 24ωρο κάποιον να τους φροντίζει, διότι κάθε στιγμή παθαίνουν κρίσεις. Έχουν διάφορα προβλήματα. Δηλαδή, αν τους αφήσεις μόνους τους, θα πάθουν πληγές από την ακινησία.
Και να σας πω... Άρα, ας βρεθεί χρυσή τομή. Μπορεί να μην πάμε στο ποσό που ήταν προηγουμένως, αλλά μπορεί να αυξηθεί το ποσό κάπως, αφού μιλάμε για λίγες περιπτώσεις. Άρα, εσείς θα το παλέψετε, θα ξαναπάτε στο Υπουργείο Υγείας για να δείτε τι μπορεί να αλλάξετε για αυτούς τους ασθενείς. Να πούμε κάτι πολύ σημαντικό. Ναι. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει το ποσό. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτοί οι άνθρωποι να έχουν μια σωστή περίθαλψη. Αυτή τη στιγμή δεν την έχουν. Και να σας πω πόσο ανενημέρωτη είναι δυστυχώς, και το λέω με μεγάλη λύπη, η Γενική Διευθύντρια, είπε ότι αυτοί οι άνθρωποι λαμβάνουν, λέει, και πρόγευμα και μεσημεριανών και το γλυκό τους και το φρούτο τους. Δεν λαμβάνουν. Αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να φάνε. Και μιλάμε για αυτούς που μπορούν, κύριε. Μα κανένας από αυτούς δεν μπορεί να φάει. Κανείς από τους 17 δεν ναι, μπορεί. Και η διευθύντρια Ήθελε, φαντάζομαι, να πει ότι συμπεριλαμβάνεται και αυτός αυτό. Μα αφού δεν τρώνε οι άνθρωποι. Εντάξει, ανεξαρτήτως. Μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που τρώμε. Τόσο ανενημέρωτοι είναι. Και περίμενα την κυρία Γιαννάκη να ασχοληθεί με ακόμα ένα πράγμα, το οποίο δεν το έχει κάνει. Στην προηγούμενη σας εκπομπή ανάφερα ότι έχουν κλαπεί από το νοσοκομείο της Λευκωσίας, το Γενικό Νοσοκομείο της Λευκωσίας, όλα τα μηχανήματα του ογκολογικού. Εντάξει, δεν τη ρώτησα, για να είμαι ειλικρινής, αυτό το ξέχασα. Ναι, αλλά θα έπρεπε να κάνει την ανάλογη έρευνα. Ήταν εδώ εκπρόσωποι ήταν του δικό μου λάθος που δεν τη ρώτησα. Και όφυλαν να κάνουν την ανάλογη έρευνα. Μιλάμε για το μέγα σκάνδαλο και ασχολούμαστε τώρα με τα φακελάκια, που είναι εξίσου σημαντικό πρόβλημα. Είναι διασπάθηση δημόσιου χρήματος. Αλλά όταν μιλάμε για εκατομμύρια σε έναν τομέα που μιλάμε για τον καρκίνο, ένα πρόβλημα το οποίο μας απασχολεί όλους. Και καμία έρευνα δεν κάνουν για την αχρηστία. Να ρωτήσουμε πρώτα και να δούμε. Την αχρηστία των 7.000 τετραγωνικών του ημιυπογείου του Γενικού Νοσοκομείου, αλλά και την κλοπή των μηχανημάτων. Πολύ λυπάμαι ότι δεν έχουμε δυστυχώς καταλάβει με τι έχουμε να κάνουμε. Έχουμε να κάνουμε με την υγεία. Μιλάμε για άνθρωπους. Και δυστυχώς δεν βλέπω, δυστυχώς το λέω αυτό με μεγάλη λύπη, δεν βλέπω να γίνονται κατάλληλες κινήσεις. Μάλιστα. Κύριε Κέττηρε, αυτό θα αλλάξει κάποτε? Το βλέπουμε εδώ και χρόνια, ξεκίνησε από κοτόπουλα και από διάφορα άλλα και καταλήγει σε μίζες, φακελάκια κτλ. Τα προβλήματα αυξάνονται, όπως ακούτε, και δεν ξέρουμε δηλαδή από πού να ξεκινήσουμε και πού να τελειώσουμε. Οπωσδήποτε δεν μπορεί να περιμένει κανένας από εμένα να απολογηθώ για το αν θα αλλάξει τι συνέβαινε προηγουμένως. Όχι, εγώ ως άνθρωπος νέος, ως άνθρωπος ο οποίος νομίζω ότι δεν έχω κάνει κάτι για το οποίο πρέπει να απολογηθώ. Ζητώ από αυτήν την κοινωνία, από αυτήν την πολιτεία, να κάνει αυτό που πρέπει, ούτως ώστε να αλλάξουν αυτά τα πράγματα. Δεν είναι τυχαίο, Νικήτα, που όποια πέτρα να σηκώσουμε, βρίσκουμε σκάνδαλα. Δεν είναι μόνο ο τομέας της υγείας. Πριν από λίγο καιρό είχαμε άλλους τομείς οι οποίοι αντιμετώπιζαν προβλήματα με σκάνδαλα. Είχαμε τράπεζες, είχαμε ένα σωρό πράγματα. Όπου αποχετευτικά. Όπου αγγίξεις, όπου ανοίξεις το μεγάλο το φάκελο της υπόθεσης, βρίσκουμε σκάνδαλα. Είναι το θέμα με τους χρόνιους ασθενείς. Πολύ σωστά το θέτεις και είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Αυτοί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν τον πόνο καθημερινά και η πολιτεία δεν είναι θέμα. Πολύ σωστά το άκουσα πριν από λίγο. Δεν είναι θέμα χρημάτων. Είναι θέμα ευαισθησίας, είναι θέμα ανθρωπιάς, είναι θέμα να αντιμετωπίσουμε τους συνανθρώπους μας ως συνανθρώπους μας. Και όχι ως υποτελείς μας που μας έχουν ανάγκη. Αυτό είναι το ένα. Όσο υπάρχουν όμως λίστες αναμονής, αντιλαμβάνεσαι ότι κάποιοι θα μπουν στον πειρασμό. Αγαπητέ μου Νικήτα, να πληρώνουν κάποιους για να υπάρχει ένας πολύ μεγαλύτερος αριθμός ανθρώπων, ο οποίος υποφέρει καθημερινά στα νοσοκομεία. Αυτοί είναι οι συνταξιούχοι, οι οποίοι αναγκάζονται πλέον να πληρώνουν. Ξέρεις, άνθρωπος εχθές μου έλεγε ότι για να πάω στο νοσοκομείο, και αυτό είναι πολύ φυσιολογικό, χρειάζομαι 20 ευρώ, ενώ είναι δικαιούχος. Γιατί πρέπει να πληρώσει 10 ευρώ εγγραφή στις πρώτες βοηθήσεις? Γιατί νιώθει μια ταραχή, δεν νιώθει καλά ο άνθρωπος και είναι μέσα στις ευάλωτες ομάδες, είναι συνταξιούχος. Θα πρέπει να πιει έναν καφέ, να αγοράσει τα φάρμακα του, τα λεφτά που πρέπει να πληρώσει, όχι για να τα αγοράσει, αλλά να πληρώσει το αντίτιμο το οποίο προνοείται από τη νομοθεσία, τη νέα νομοθεσία. Αν επίνασε και φάει μια τυρόπιτα, αν ευκήγε έξω από τον προϋπολογισμό. Κόμιστρα λεωφορείων. 20 ευρώ το πιο λίγο, Νικήτα μου. Αν πάει 4 φορές το μήνα, είναι 80 ευρώ για έναν άνθρωπο ο οποίος παίρνει 500-480 ευρώ το μήνα σύνταξη. Αντιλαμβάνεστε ότι το λιγότερο 4 φορές το μήνα να πάει στο γιατρό, τα 80 ευρώ είναι ένα μεγάλο κονδύλι. Και πρέπει να πληρώσει το ρεύμα του, το τηλέφωνο του, το νερό του και να είναι εντάξει το φαγητό του και όλα τα υπόλοιπα. Το φαγητό του που πάει. Ας μην είναι νηστικός. Επομένως, πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλους τους ανθρώπους με ευαισθησία. Βεβαίως, ακούσαμε σήμερα, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, ότι κλείνουν και τα κοινωνικά παντοπολία. Ευτυχώς, μπορεί να ακούσουμε αύριο ότι είναι να φτηνήσει η βενζίνα.
Μπορεί να ακούσουμε ότι μπορούμε να περάσουμε καλά με τα 500 ευρώ. Και πλουσιοπάρογα με τα 500 ευρώ το μήνα. Ακούσαμε και ότι μειώθηκε η ανεργία, αλλά δεν μας είπαν ότι μειώθηκαν και οι θέσεις απασχόλησης. Την αλήθεια, ο κόσμος τη ζει στο πετσίν του. Δεν μπορεί κανένας φτιάχνοντας αριθμούς να μας πείσει ότι ζούμε στην ουτοπία. Κύριε Κουμή, έχετε δεχτεί πειρά ως κυβέρνηση που είστε τώρα στην εξουσία. Συνήθες φαινόμενο. Συγγνώμη. Συνήθες φαινόμενο, λέω. Ναι, αν ήταν κάποιος άλλος θα δεχόταν τα πειρά. Εσείς ως κυβέρνηση, ως κυβερνών κόμμα, ως νέοι πολιτικοί, τι έχετε να πείτε τώρα στους πολίτες? Αγαπητέ Νικήτα, διασπάθηση δημοσίου χρήματος πάντοτε γινόταν. Τα φακελάκια... Το θέμα είναι να το κόψουμε και να το τερματίσουμε εδώ. Βεβαίως, και συμφωνάμε. Ναι. Τα φακελάκια στον τομέα της δημόσιας υγείας πάντοτε ήταν θέμα συζήτησης. Αν δεν είχαμε λίστες αναμονής, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό δεν θα γινόταν. Θα καταλήξουμε. Δηλαδή, αν πάω και περιμένω, ξέρω εγώ, 10 μήνες, θα πω του γιατρού, όταν θα με αναγκάσει, να του δώσω τα 500 ευρώ και να υποβληθώ σε επέμβαση που και αυτό είναι καταδικαστέο και σε καμία απολύτως περίπτωση δεν πρέπει να το αποδέχονται. Ναι. Λοιπόν. Και να το καταγγέλνουν όπως είπε και ο Υπουργός. Παρακαλώ. Συμφωνάμε. Λοιπόν, λέω ξανά, διασπάθηση δημοσίου χρήματος πάντοτε γινόταν και στον τομέα της υγείας και σε άλλους τομείς. Τα φακελάκια πάντοτε ήταν αντικείμενο συζήτησης στον τομέα της δημόσιας υγείας. Οι υπηρεσίες, οι προσφερόμενες υπηρεσίες σε αυτόν τον τομέα της δημόσιας υγείας πάντοτε είχαν βαθμίσεις. Κακή, μέτρια, αλλά και άριστη. Και οφείλουμε και αυτό να το τονίσουμε. Εγώ έχω να πω κάτι άλλο. Δέχθηκα πειρά. Το αντιλήφθηκα, ήταν ξεκάθαρο. Αυτό το θέμα του κοινωνικού αγαθού της δημόσιας υγείας, αυτό το θέμα της διαπλοκής σε αυτόν τον ευαίσθητο τομέα δεν έχει πολιτικό χρώμα. Δεν έχει κομματική προέλευση. Είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα της κοινωνίας, με οικονομικές προεκτάσεις και όλοι εμείς, αν συνεχίσουμε να το βλέπουμε ως ανθυποψήφοι, ως αντιπάλοι, δεν θα καταφέρουμε ποτέ, κύριε, να το πατάξουμε. Δεν νομίζω ότι το βλέπουν έτσι. Θέλουν να δώσουν λύσεις. Εφόσον ξεκινήσει από πειρά. Και αν τους φέρετε λύσεις, θα τις εγκρίνουν και να περάσουν. Θα μιλήσουμε για τις λύσεις. Ναι. Εφόσον ξεκινήσαμε από πειρά, οφείλουμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις. Οφείλουμε όλα τα πολιτικά κόμματα να ξεκινήσουμε να βλέπουμε αυτά τα προβλήματα που είναι αποτελέσματα ενός κράτους που διαχρονικά υπήρξε σπάταλο, ενός κράτους που διαχρονικά υπήρξε αναποτελεσματικό, να συνεργαστούμε και να τα πατάξουμε. Λύσεις υπάρχουν. Διάθεση για παροχή λύσεων από πλευράς κυβέρνησης είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει. Το ΓΕΣΥ, που αν υπήρχε και λειτουργούσε αποτελεσματικά, πολύ πιθανόν να μην κάναμε αυτή τη συζήτηση. Γι' αυτό φέρετε όλη η ευθύνη, όλη η πολιτική. Αυτό ακριβώς έλεγα. Γιατί και εσείς όταν ήσασταν εξουσία, κύριε Κέτρη, κάνατε. Παρέλαβε κάποια πράγματα η παρούσα κυβέρνηση. Ναι, αλλά δεν το προχωρήσατε στον βαθμό που να μην έχει επιστροφή. Σε ένα βαθμό και μπορούσε να εφαρμοστεί αν δεν έκαναμε οπισθοδρομήσεις. Αν το παίρνατε σε βαθμό δεν μπορούσε να υπάρξει. Τι σημαίνει τούτο, ότι έπρεπε να παραμείνει και κάνουμε βήματα πίσω? Αγαπητέ Νικήτα, είμαι ο μοναδικός που δεν ολοκλήρωσα. Θα ολοκληρώσετε, μην ανησυχείτε και θα απαντήσει μετά ο κύριος Κέτρος. Είναι δημοσιογράφος και έχει συνηθίσει να παρεμβαίνει. Είναι δημοσιογράφος, το χαρακτηρίζει και το δημοσιογραφικό δαιμόνιο, οπότε και ο δυναμισμός έχει και δαιμόνιο και δυναμισμό, οπότε έχει και instant information. Λοιπόν, αυτή η κυβέρνηση έχει δείξει ότι έχει διάθεση για λύση του προβλήματος. Πόσα χρόνια χρειάζεται γι' αυτό? Παιδιά, εγώ δεν διέκοψα κανένα. Θα αφήσετε να μιλήσω? 3 χρόνια είναι αρκετά. Αφήστε τον, ναι. Κύριε Κουμή, παρακαλώ. Λοιπόν, αυτή η κυβέρνηση είναι η πρώτη κυβέρνηση η οποία έχει δείξει διάθεση να λύσει αυτό το πρόβλημα. Το ΓΕΣΥ ξεκίνησε να συζητείται το 2001. Okay. Ήταν ένα θέμα που οραματίστηκε ο Γλάφος ο Κληρίδης. Ξεκίνησε να συζητείται, λέω. Τότε ψηφίστηκε και η πρώτη σχετική νομοθεσία. Ξέρουμε όλοι ότι ο Γλάφος ο Κληρίδης παράδοσε τη σκητάλη το 2003 στον Τάσο Παπαδόπουλο. Πέρασαν 10 χρόνια. Τι έγινε? Τίποτα δεν έγινε. Να είμαστε ειλικρινείς. Εφόσον θέλετε να συζητάμε με τέτοιους όρους, θα συζητάμε. Εσείς τι κάνατε τώρα αυτή τη στιγμή? Ρε φίλε, θα ευθύνω να σου απαντήσω. Τίποτα δεν έγινε. Πολύ ωραία το είπατε. Γλώσσα λαθάνους αλήθειες λέει. Τα τελευταία 10 χρόνια τίποτα δεν έχει. Από το 2003 μέχρι το 2013 τίποτα. Πολύ σωστά το είπατε. Το μοναδικό πράγμα. Μιλώ για το 3 μέχρι το 2013. Συμφωνούμε, τίποτα δεν έχει γίνει. Από το 3 μέχρι το 2013 τίποτα δεν έγινε. Το μοναδικό πράγμα που έγινε πήγε οικονομία 20 χρόνια πίσω. Αν η κυβέρνηση του Νίκο Αναστασιάδη δεν παραλάβαινε την οικονομία σε αυτά τα χάγια, να είστε σίγουροι
ότι τώρα θα είχαμε λύσεις. Είσαστε συνέχεια για αυτό, όμως. Κύριε Κουμή, γιατί όλοι που αναλαμβάνουν, η κάθε νέα κυβέρνηση γκρεμίζει ό,τι χτίζει η προηγούμενη. Δεν γκρεμίσαμε τίποτα, αγαπητέ Νικήτα. Ούτε συνεχίσατε πολιτικές παλαιότερα. Δεν γκρεμίσαμε τίποτα. Εμείς έχουμε διάθεση να δώσουμε λύσεις. Έχουμε ξεκινήσει να συζητούμε το πρόγραμμα του Μίνι ΓΕΣΥ, που είναι ο πρόδρομος για την εφαρμογή του ολοκληρωμένου συστήματος ΓΕΣΥ, και είναι εδώ που πρέπει να συνεργαστούμε. Είναι εδώ που πρέπει να ξεκινήσουμε να συζητούμε διαφορετικά. Και θα κρυθούμε όλοι όταν θα βρεθούμε στη νέα Βουλή από τη διάθεση που θα δείξει ο καθένας. Γιατί εκεί θα χρειάζεται τόλμη. Εκεί θα χρειάζεται τόλμη για να αντιμετωπίσουμε τα ισχυρά συνδικάτα, που θα αντιδρούν και για το 1% που πιθανόν να εφαρμοστεί με το πρόγραμμα του Μίνι ΓΕΣΥ. Μόνο με τους φτωχούς νοσοκόμους τα βάζετε όμως. Θα κρυθούμε όλοι. Μόνο με τους φτωχούς νοσοκόμους τα βάζετε. Τις ασφαλιστικές εταιρείες να βρούμε έναν τρόπο να τις βάλουμε στο σύστημα. Θα βάλουμε, δεν θα βάλουμε κανένα στο σύστημα. Ναι. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε εδώ ήταν το πρόβλημα και το ξέρετε πολύ καλά. Είναι τις τιμές του λαϊκισμού, να τις κατεβάσετε στα μιλά. Το λαϊκισμό να το βάλετε κάτω. Ευχαριστώ. Κύριε Χριστοδούλου. Νομίζω γίνεται μια εσφαλμένη ανάγνωση της λέξεως ευθύνη εδώ. Δηλαδή. Και όσο φιλόσοφος της παρέας, εγώ να βρω τις σημασίες πίσω από τις σημασίες. Όταν ο πολιτικός χρησιμοποιεί τη λέξη ευθύνη, την εννοεί ως επίρρηψη ευθύνης, επιζήτηση ενός υπεύθυνου, ενός ενόχου που είναι άλλος από αυτόν. Αυτό είναι η επίρρηψη. Εγώ πιστεύω σε μια άλλη έννοια της ευθύνης, που είναι η ανάληψη ευθύνης, που είναι η διάθεση να δείξουμε ότι βάζουμε ψηλά σαν πρόταγμα ένα πρόβλημα, προφανώς να υπάρχουν και ένοχοι στη διάγνωση του γιατί συμβαίνει το πρόβλημα αυτό. Γιατί η ατιμωρησία αυξάνει το πρόβλημα, ναι. Βεβαιότατα, ναι. Αλλά να το διαγνώσουμε σαν πρόβλημα που διαιωνίζει και αναπαράγει τα κακώς έχοντα. Αυτό το ξέρουμε. Αυτό είναι τιμωρησία, ναι. Το ξέρουμε. Αλλά για μένα η αξιακή, αν θέλεις, διευθέτηση είναι το πρόταγμα να είναι η επίλυση, να είναι την διάγνωση να ακολουθήσει, να έχει σαν σκοπό της την θεραπεία του προβλήματος. Και πιστεύω και το κοινό που μας ακούει κοιτάει θεραπεία μέσα από τη συζήτηση αυτή, κοιτάει μια αποφασιστικότητα παρέμβασης, περισσότερο από απόδοση σε άλλον της ευθύνης και απόσπαση και πολιτικών κερδών από αυτή την απόρριψη σε άλλους της ευθύνης. Γιατί βασικά είμαστε 4 διαφορετικά κόμματα εδώ και ο κόσμος νομίζει ότι παίζουμε κομματικά παιχνίδια εδώ. Εγώ προσωπικά δεν το κάνω αυτό και πιστεύω ούτε και το κόμμα μου. Ούτε εγώ θέλω να το κάνω, φίλε. Ούτε εγώ θέλω να το κάνω. Είναι ένα πρόβλημα που απασχολεί με ολόκληρη κοινωνία και οφείλουμε να το σεβαστούμε. Εγώ διαφωνώ μαζί σας και σε κάτι άλλο. Στην αναγωγή του πολιτικού στο κοινωνικό. Δηλαδή αυτός ο ρεαλισμός που έχει και συχνά το έχουν και το δικό σας κόμμα, να γνωρίσω ότι αυτό είναι μια αιώνια πραγματικότητα, eternal verity το λέμε στα αγγλικά οι πολιτικοί φιλόσοφοι, λοιπόν, και να το αναγνωρίσω ως κάτι το οποίο παράγεται από την κοινωνία, είναι έξω από εμάς, είναι μια πραγματικότητα η οποία με δεσμεύει, με καταβάλει ή πρέπει να το αντιμετωπίσω, πρέπει να αντιμετωπίζω άλλες μεγάλες πραγματικότητες. Όχι. Εμείς ως πολιτικοί αναλαμβάνουμε την ευθύνη στη δημιουργία αυτής της πραγματικότητας. Πρέπει να το δείξετε. Και οπωσδήποτε στην θεραπεία της πραγματικότητας. Με έργα, κύριε Χριστοδούλου. Αυτό έχει σημασία πλέον για τους πολίτες. Βεβαιότητα. Από λόγια έχουν χορτάσει. Θέλω να πιστεύω ότι. Ολοκληρώστε, ναι. Θέλω να πιστεύω ότι είναι πολιτικός του λόγου, όχι για των λόγων, τα λόγια. Λόγος και όχι λόγια. Να βρούμε την θεραπεία, να συζητήσουμε και υπάρχει θεραπεία όταν το πρόβλημα τεθεί μπροστά μας. Αυτό σημαίνει πρόβλημα και βρεθούν τρόποι, υπάρχουν τρόποι, αν υπάρχει αποφασιστικότητα. Μέσα στις δεσμεύσεις σας υπάρχουν θέματα υγείας. Προφανώς υπάρχουν. Υπάρχουν ένα συνολικό πρόγραμμα. Γιατί δεν θέλω να πω ότι είμαστε οι πιο καθαροί, αν και αυτό συμβαίνει από το γεγονός ότι είμαστε και καινούριο κόμμα λίγο πολύ, αλλά θέλω να πιστεύω ότι ενεργώ εκ μέρους του κόμματός μου, προβάλλοντας ή προσκαλώντας και τα άλλα κόμματα σε μια συνεργασία στην διάγνωση και θεραπεία. Είναι κοινωνικό το πρόβλημα και συμφωνώ με τον κύριο Κρεμή σε τούτο, ότι αφορούν οι συνέπειες όλους. Όχι οι αιτίες, αλλά οι συνέπειες που αυτές πονάνε. Αυτό λέμε. Κύριε Δημοσθένους. Ναι. Νιώθουν προσβεβλημένοι γιατί τους γίνεται μια δίκαιη κριτική. Καμία σχέση, φίλε. Αναρωτιέμαι. Θα απαντήσετε, κύριε Κουμή, σε λίγο. Αναρωτιέμαι πώς πρέπει να νιώθουν οι ασθενείς και οι συγγενείς τους από την απάνθρωπη αντιμετώπιση που έχουν από το κράτος. Έχω μαζί μου, το έχω ξαναδείξει, την Ευρωπαϊκή Χάρτα για τα Δικαιώματα των Ασθενών.
μακάρι να κάναμε τα μισά από όσα έλεγε αυτή η χαρτά και να είστε σίγουροι ότι οι ασθενείς και οι οικογένειες τους θα ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Δυστυχώς, αυτό που λαμβάνουμε καθημερινά από τους ασθενείς και τις οικογένειες τους είναι κραυγές απόγνωσης. Δεν περιμέναμε αυτές τις εκλογές για να πάμε να νιώσουμε τον πόνο του ανθρώπου. Τον έχουμε ζήσει και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και ως μέλη μιας κοινωνίας που θέλουμε να βοηθούμε το κοινό. Η κυρία Θεοχάρους διαχρονικά αυτόν πράττει. Εγώ έχω πολλούς φίλους οι οποίοι είχαν αυτά τα προβλήματα και αυτό που τους έλεγα, θα προσπαθήσουμε για τα δικά σας τα προβλήματα, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αλλάξει το σύστημα. Δυστυχώς, αυτό που υπάρχει σήμερα είναι να απευθύνεται κάποιος ασθενής σε κάποιον πολιτικό για να το βοηθήσει να λάβει τα αυτονόητα. Άρα εσείς που είστε νέοι πολιτικοί, αυτό να μην το δίνετε στους πολίτες και να μην δεσμεύεστε ότι θα τους ικανοποιήσετε. Εμείς αυτό που κάνουμε, κύριε Κυριάκου, είναι να θέλουμε να αλλάξει το σύστημα. Διότι δεν μπορεί απλά κάποιος που έχει απλά κάποιο γνωστό να λαμβάνει τα αυτονόητα και οι υπόλοιποι που δεν έχουν κάποιο γνωστό να μην λαμβάνουν τίποτα, με αποτέλεσμα να έχουν τεράστια προβλήματα. Η ψυχολογική τους η κατάσταση να είναι χάγια, γιατί αυτό που σας λέω και με πάση ειλικρίνεια, νομίζω το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Το ξέρω, το ζω, ναι. Είναι κραυγές απόγνωσης από τους ασθενείς και τις οικογένειες τους. Για το θέμα των χρόνων ασθενών, εγώ αυτό που λέω είναι απλές λύσεις, λογικές λύσεις. Πρέπει το Υπουργείο Υγείας να πάει να δει αυτούς τους χώρους που βρίσκονται αυτοί οι άνθρωποι. Θα πρέπει να γίνει ένα συμβούλιο που να πει τι χρειάζεται ο κάθε ασθενής, όπως και σε όλες τις περιπτώσεις, ούτως ώστε ο ασθενής να λαμβάνει την φροντίδα που χρειάζεται ανάλογα με το πρόβλημα που έχει. Υπάρχουν λύσεις. Όμως δεν βλέπουμε διάθεση. Εμείς δεν έχουμε έρθει εδώ για να κατηγορήσουμε. Έχουμε έρθει εδώ για να πούμε ότι επιτέλους πρέπει αυτοί που έχουν την ευθύνη, διότι είναι εκτελεστική εξουσία. Ποιος έχει την ευθύνη, ο απλός ο κόσμος, αυτοί που είναι εκτελεστική εξουσία εδώ και 3 χρόνια. 3 χρόνια είναι πάρα πολλά για να επιτύχεις πολλά. Πόσο μάλλον δε όταν είσαι αξιωματική αντιπολίτευση για τα προηγούμενα χρόνια και έχεις τεράστιο ποσοστό στη Βουλή, την οποία θα μπορούσες με αυτόν τον ποσοστό να κάνεις πάρα πολλά. Διότι ρίχνουν ευθύνες και στο ΑΚΕΛ. Ναι, έχει ευθύνες και το ΑΚΕΛ. Όμως, σαν αξιωματική αντιπολίτευση που ήταν, τι έκανα. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι πραγματικά ναι, πρέπει να δούμε τα προβλήματα στην πραγματικότητα, να αντιληφθούμε την ευθύνη που έχουμε. Εμείς την αναλαμβάνουμε χωρίς να έχουμε ευθύνη θεσμική. Την αναλαμβάνουμε ως πρόσωπα και κάνουμε τα πάντα για αυτό το πράγμα. Αυτοί που έχουν εκτελεστική εξουσία, τι κάνουν, τίποτα δυστυχώς ή πολύ λίγα, αν δεν θέλουμε να τα μηδενίζουμε, πολύ λίγα. Οπότε αυτό που λέω εγώ είναι ότι η ζωή της κυρίας Θεοχάρους, η ζωή όλων των μελών της αλληλεγγύης δείχνει ότι θα τα καταφέρουμε να αλλάξουμε όσο μπορούμε τα πράγματα. Μην λέτε μεγάλα λόγια. Πρέπει να σας δούμε και να σας κρίνουμε και εσάς. Θέλουμε πράξεις. Την κυρία Θεοχάρους την έχετε δει. Κουραστήκαμε από μεγάλα λόγια. Όπως, ναι, την έχουμε δει, ναι. Και όποιος μας γνωρίζει και εμάς προσωπικά ξέρει ότι αναλαμβάνουμε ευθύνες τις οποίες δεν έχουμε για να βοηθήσουμε τον απλό τον κόσμο, διότι αντιλαμβανόμαστε τα προβλήματα τους, γιατί τα έχουμε ζήσει και εμείς. Εμείς δεν είμαστε προνομιούχοι. Είμαστε άνθρωποι σκεπτόμενοι, οι οποίοι καταλαβαίνουμε ότι ο πόνος του άλλου είναι και δικός μας πόνος. Ωραία. Εύχομαι να μην είναι προεκλογικά όλα αυτά. Δεν είναι προεκλογικά και όποιοι μας γνωρίζουν, κύριε Κυριάκου, τα ξέρουν πολύ καλά. Κύριε Γκέττηρε. Ναι, Νίκο. Ωραία τα λόγια, ωραίες οι ευχές και ακόμη πιο καλές οι θεωρίες, Νικητά μου. Πρέπει οπωσδήποτε με ήρεμο πολιτικό λόγο να κάτσουμε να βρούμε λύσεις. Τώρα, αν επιρρύπτει ευθύνες ο συναγερμός στην προηγούμενη κυβέρνηση και αν επιρρύψω εγώ ευθύνες σε αυτήν την κυβέρνηση, δεν θα βρεθεί λύση και ο κόσμος θα συνεχίσει να υποφέρει στα δημόσια νοσηλευτήρια και σε όλες τις άλλες υπηρεσίες στις οποίες υποφέρει. Για να επιλύσουμε όμως ένα πρόβλημα, για να γιατρέψουμε μια ασθένεια, πρέπει πρώτα να τη διαγνώσουμε. Και αντί να φτιασιδώνουμε αριθμούς, αντί να φτιασιδώνουμε την εικόνα, για να παρουσιάζουμε την κατάσταση στα δημόσια νοσηλευτήρια, αφού αναφερόμαστε σε αυτήν ως καλύτερη από άλλες ή από προηγούμενες ή από τις επόμενες,
πρέπει να διαγνώσουμε το πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Υπάρχει πρόβλημα στα δημόσια νοσηλευτήρια, υπάρχει διαφθορά εκεί που υπάρχει, πολλοί κόσμος εργάζεται έτσι, θυσιάζοντας πράγματα και από την προσωπική του ζωή για να προσφέρει στον ασθενή. Όμως υπάρχουν προβλήματα που αφορούν και τους χρόνιους ασθενείς και τους συνταξιούχους και τις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού. Αυτά πρέπει να αντιμετωπιστούν. Πρέπει να ξανακοιτάξουμε το θέμα των ανθρώπων που πάνε, που είναι δικαιούχοι στα νοσοκομεία, αλλά αναγκάζονται να πληρώνουν ένα ποσό που για αυτούς είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό το ποσό και δεν μπορούν να το αντέξουν. Και η επόμενη Βουλή, η οποία εύχομαι και ελπίζω να αποτελείται από νέους ανθρώπους με ανοιχτά μυαλά, να κάτσει κάτω, να βρει λύσεις. Τα οικονομικά προβλήματα θα τα έχουμε πάντα. Γιατί περάσαμε. Μπορεί να λέει η κυβέρνηση ότι βγήκαμε από το μνημόνιο, αλλά θα συνεχίσουν τώρα, θα αρχίσουμε να δίνουμε τις δόσεις και μέχρι το 31 μπορεί τα μέτρα τα οποία θα έχουμε και τα πράγματα για τα οποία θα υποφέρουμε να είναι ακόμα μεγαλύτερα. Στον τομέα της υγείας, η δαπάνη που δίνεται από το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν είναι μόνο 5%, ενώ σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κατά μέσον όρο 15%. Αν δεν μπορούμε τώρα να φτάσουμε το 15%, ας δούμε πώς μπορούμε να αυξήσουμε αυτές τις δαπάνες για την υγεία. Γιατί η υγεία και η παιδεία είναι πράγματα ιερά, περιλαμβάνουν και την παιδεία μέσα σε αυτά τα οποία είναι. Και τα δύο όμως τα έχουν αγγίξει. Πρέπει να προσέχουμε, να τα αγγίξουμε, να επενδύσουμε σε αυτούς τους τομείς, γιατί είναι το αύριο και από εδώ δεν κρατούμε μόνο τους ανθρώπους έτσι ικανοποιημένους, αλλά τους κρατούμε και ενεργούς. Γιατί αντιλαμβάνονται ποια είναι τα κορυφαία πράγματα για τα οποία οι πολιτικοί πρέπει να συναισθάνονται την ευθύνη. Άρα, κύριε Γκουμί, τι θα κάνετε από όλα αυτά? Καταρχήν θέλω να πω ότι έχουμε κάνει ήδη πολλά. Δεν αρκούν. Θέλουμε πολύ περισσότερα και εμείς και οι πολίτες για να μην ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι. Το πρόβλημα πώς θα λυθεί. Να μην πονάνε οι άνθρωποι, παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ θα κάνω μια παράκληση στο πάνελ να αφήσετε να μιλήσω όπως σας άφησα και εγώ. Αν έχετε ουσιαστικές λύσεις, πολύ ευχαριστώ. Έχω και μπορώ να παραθέσω και στοιχεία. Παρακαλώ. Είναι αναγκαία και εμείς οι νέοι οφείλουμε να μιλάμε πάντα με στοιχεία. Πάντα. Λοιπόν, έχουν γίνει αναφορές σε κραυγές απόγνωσης ασθενών. Έχουν γίνει αναφορές σε κακό σύστημα υγείας. Εάν εμείς οι νέοι συνεχίσουμε να διαπράττουμε τα λάθη των προηγούμενων γενιών πολιτικών, δεν θα αλλάξει τίποτα. Εμείς οφείλουμε να συνεργαστούμε. Γιατί αυτό το θέμα δεν έχει ούτε αυτό το είπατε, θεωρώ ότι αν φέρετε σωστές προτάσεις, όλοι είναι έτοιμοι να συνεργαστούν μαζί σας. Νικήτα μου, προχωρώ. Δεν συζητούμε τίποτα. Ναι, παρακαλώ. Νικήτα μου, προχωρώ. Προχωρήστε. Έχει γίνει αναφορά ότι η κυβέρνηση δεν έχει κάνει τίποτα. Το είχα πει και πριν, το ξαναλέω και μπαίνω στην τεκμηρωμένη τοποθέτηση. Εάν παραλαμβάναμε μια διαφορετική οικονομία, να ήσασταν σίγουροι ότι θα είχαμε προχωρήσει και στο ΓΕΣΥ. Προχωράμε όμως. Έχουν γίνει αναφορές, έχουν γίνει και δηλώσεις από πλευρά του αρμοδίου υπουργού για το δεύτερο εξάμηνο του 2017. Λοιπόν, έχω πει ότι έχουμε κάνει ήδη πολλά. Ναι. Το πρώτο το οποίο πρέπει να θυμόμαστε όλοι και θα πρέπει να αποδοθούν και τα εύσημα σε αυτή την κυβέρνηση είναι ότι πλέον το σύστημα δημόσιας παροχής υγείας τη χάνει εξονυχιστικού ελέγχου. Και είναι πρώτη φορά που φαίνεται να καταλήγουμε σε τέτοιου είδους υποθέσεις. Είναι η πρώτη φορά που φαίνεται να υπάρχει διάθεση για κάθαρση του κακού συστήματος που ονομάζεται φακελάκι ή του κακού συστήματος που ονομάζεται μίζες ή οτιδήποτε άλλο. Αυτή η κυβέρνηση έχει αναθεωρήσει το σύστημα καθορισμού δικαιούχων για δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη στη βάση των οδηγών κριτηρίων. Δεν το έχει κάνει κάποιος πριν. Αυτή η κυβέρνηση έχει πετύχει ενισχυμένη αποστολή ασθενών στον ειδικό τομέα, είτε στην Κύπρο είτε στο εξωτερικό, σε τομείς που ήταν αδύνατη η παροχή νοσηλείας. Επίσης, όσες υπηρεσίες αδυνατούσαν να προσφέρουν τα δημόσια νοσηλευτήρια, για όσες υπηρεσίες παραχωρείται στο ασθενή το δικαίωμα ελεύθερης επιλογής ιατρού. Και συνεχίζω και λέω, είμαστε οι πρώτοι που έχουμε τολμήσει να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκκαλο με την άσκηση λεπτομερούς ιερού ελέγχου. Ξέρετε πόσα πληρώναμε κάθε χρόνο όλοι εμείς διαμέσου του συστήματος εντατικής παρακολούθησης ασθενών προς τον ιδιωτικό τομέα? Ξέρετε, 3 εκατομμύρια. Ξέρετε πόσα πληρώσαμε το 2015 μετά από τις εξονυχιστικούς ελέγχους της ελεκτικής υπηρεσίας? Ούτε σεντ. Αυτές
είναι επιτυχίες αυτής της κυβέρνησης. Είναι επιτυχίες Αν που ψάξετε, καλείστε θα βρείτε να τις πολλά αναγνωρίσετε. τέτοια λύπη. Θα βρούμε πολλά λύπη. Είμαι σίγουρος και το ξέρω. Γιατί έχω μιλήσει για ένα σύστημα που διαχρονικά υπήρξε αναποτελεσματικό και σπάταλο. Μάλιστα. Δεν είναι ντροπή να το παραδεχτούμε. Φέρουμε όλη ευθύνη. Οφείλουμε να ξεκινήσουμε να βλέπουμε το σύστημα δημόσιας υγείας διαφορετικά. Οφείλουμε να εμπλακούμε από τα λάθη των προηγούμενων. Αυτά τα θέματα δεν έχουν πολιτικό χρώμα. Τα βλέπουμε διαφορετικά. Εκείνο το φέρουμε. Αφού όλα πάνε καλά, αφού όλα πάνε καλά, τι να λύσουμε. Εσείς το λέτε. Θα ασχοληθείτε με το θέμα είπατε, της εσείς το κλοπής είπατε, των κύριε. μηχανημάτων. Συγγνώμη, θα ασχοληθείτε με το θέμα της κλοπής των μηχανημάτων στο ογκολογικό. Εδώ και 2 εβδομάδες το έχω θέσει, δεν έχετε κάνει τίποτα. Να Επίσης, απαντήσουμε. μισό λεπτό και να απαντήσετε. Βεβαίως. Επίσης, έχετε πει ότι λόγω οικονομικού δεν εφαρμόζεται. Λόγω οικονομίας. Λόγω οικονομικού δεν εφαρμόζεται το Γενικό Σύστημα Υγείας. Αφού μας στοιχίζει η μη εφαρμογή του, τι είναι αυτά που λέτε στον κόσμο? Έχει κόσμο που καταλαβαίνει και αυτά που λέει τον εξοργίζουν. Λέτε επίσης ότι δεν υπάρχει πόνος. Σας λέω αυτή τη στιγμή, είμαι σίγουρος ότι πολλοί άνθρωποι παίρνουν τηλέφωνο για να εκφράσουν την απόγνωση τους. Ευχαριστώ κύριε Δημοσθένους. Να απαντήσουμε εμείς. Ναι, κύριε Χριστοδούλου, σύντομα ναι. Ήρθα από μια χώρα όπου εγνώρισα και απίλαυσα και ευεργετήθηκα από το Εθνικό Σύστημα Υγείας πριν από 6 χρόνια. Λονδίνο, στη Βρετανία. Ναι. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας εφαρμόστηκε στη Βρετανία το 1946 σε μια καταστραμμένη από τον πόλεμο Βρετανία, από την κυβέρνηση Άτλη και τον Λόρδο Μπέβεριτζ. Υπάρχουν πάρα πολλοί Κύπροι που επιστρέφουν επαναπατριζόμενοι και εγώ έφτασα να το σκεφτώ αυτό στη Βρετανία εξαιτίας του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Δεν φεύγουν μόνο νεαροί άνεργοι στην Βρετανία, φεύγουν και 50-60 επαναπατριζόμενοι οι οποίοι ανακαλούν τα ευεργετήματα αυτά, βλέπουν πως αισθάνονται επέτες εδώ και αισθάνθηκα και εγώ επέτης εδώ στο σύστημα υγείας της Κύπρου, ενώ εκεί πριτανεύει, και αυτό το θέτω σαν αξιακό πρόταγμα όπως είπα, η έννοια της αξιοπρέπειας του ανθρώπου και των δικαιωμάτων του πολίτη. Μια κουβέντα, έτσι πριν κλείσουμε, αντιλαμβάνομαι το χρόνο σου. Ναι, βοηθήστε με. Ο τομέας της υγείας, αγαπητέ μου Νικήτα, πλέον έχει απαξιωθεί στη συνείδηση του κόσμου και οδηγείται προς την καταστροφή. Ο λόγος για μένα είναι προφανής. Για να μπουν οι ασφαλιστικές εταιρείες μέσα, για να αυξηθούν τα κέρδη των επιχειρηματιών. Εκεί θα οδηγήσουν τον τομέα της υγείας. Σε μένα είναι ξεκάθαρο. Και αυτό το σύστημα υγείας το οποίο θέλουν να οδηγήσουν είναι για να μπουν οι ασφαλιστικές εταιρείες. Ήδη εμένα, δεν ξέρω εσάς, με έχουν πάρει τουλάχιστον 4 ασφαλιστικές εταιρείες και θέλουν να κάνω κάρτα νοσηλείας τουλάχιστον για τα μωρά μου να μπορώ να τα στείλω στον γιατρό εάν χρειαστούν κάτι επίγον, χτύπα ξύλο. Το ζούμε κι εμείς. Και αυτό θα κάνεις, δεν έχεις άλλη επιλογή. Ωραία, για να καταστρέψουμε κάτι, το οδηγούμε αρχικά στην απαξίωση, το αφήνουμε σιγά σιγά να σβήσει, θα βάλουμε μέσα τις ασφαλιστικές εταιρείες και θα πάνε τα πράγματα εκεί που θέλουν να τα οδηγήσουν οι κυβερνήσεις. Να απαντήσω. Νομίζω μου έχουν τεθεί τα ερωτήματα από τους συνάδελφους στο πάνελ. Σύντομα, 30 δευτερόλεπτα, ναι. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι με λυπεί το γεγονός ότι υπάρχει διάθεση για λαϊκισμό στο πάρα πολλούς ανθρώπους. Ένα το κρατούμενο. Εμείς έχουμε ήδη προκαλέσει μεταρρυθμίσεις. Εμείς έχουμε ξεκινήσει εξονυχιστικό έλεγχο για να καταλήξουμε σε μεγάλες μεταρρυθμίσεις του συστήματος παροχής δημόσιας υγείας. Εγώ οραματίζομαι ένα σύστημα που δεν θα κλείνει τις πόρτες στις 2.30 και στις 3 ή στις 3 το μεσημέρι. Θα ήθελα ως νέος άνθρωπος, ως πολίτης, όχι ως πολιτευτής, ένα σύστημα δημόσιας υγείας που να λειτουργεί μέχρι αργά το βράδυ. Να γίνονται χειρίσεις και το απόγευμα. Ωραία, κάντε το. Το ερώτημα γιατί δεν το κάνετε. Κάντε το. Γιατί δεν το Εμείς θα κάνετε, σας 3 χρόνια. καλέσουμε στη Πόσα Νέα χρόνια? Βουλή να Μα το πόσα ψηφίσετε. Πόσα Θα χρόνια? τολμήσετε. Θα τολμήσουμε. Θα Κύριε, τολμήσετε. ένα λεπτό. Εάν είστε εκεί βέβαια. Εάν είστε εκεί βέβαια. Εξουσία. Κύριε Κουμί, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε Ήταν ο καλά. κύριος Κουμής Να είστε από τον καλά. PC Να είστε στην καλά. Αμόχωστη υποψήφιος, ο κύριος Κέττερος από το Αγγέλα Αμόχωστη Καλή υποψήφιος. επιτυχία σε όλους. Και σε Βεβαίως, εσάς, ο κύριος βεβαίως. Δημοσθένους υποψήφιος. Καλή επιτυχία στην πατρίδα μας και του στους ανθρώπους. κινήματος Αλληλεγγύης στη Λευκοσία και ο κύριος Τίδος Χριστοδούλου Αριστίμντιν της Συμμαχίας Πολιτών στην Αμόχωστο. Καλή επιτυχία, κύριοι. Ευχαριστώ. Διάλειμμα και ευχαριστούμε πάρα επιστρέφουμε. πολύ. Έχουμε εξελίξεις σε σχέση με τα Panama